Κυρίες, κύριοι, φίλες και φίλοι, μετά την ανακοίνωση της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού για τον έλεγχο σε αθλητικούς φορείς, θεώρησα ότι πρέπει να διευκρινιστούν κάποια θέματα και το πρώτο που πρέπει να πούμε είναι ότι οι έλεγχοι της ΓΟΥΓΟΑ προβλέπονται στο άρθρο 52β του νόμου 2725 του 99. Είναι ο αθλητικός νόμος. Μετά από σχετική έρευνα στους νόμους 2725 του 99 και του 4809 του 21, θα γίνει μια παρουσίαση για τη δυνατότητα της ΓΟΥΓΟΑ να διενεργεί επιτόπιους ελέγχους σε αθλητικούς φορείς και εν συντομία να γίνει μια κωδικοποίηση του αντικειμένου των ελέγχων. Σε ποιους τομείς δηλαδή, σε ποια δραστηριότητα των αθλητικών φορέων θα κινηθεί ο έλεγχος. Πάμε να δούμε τι είναι οι αθλητικοί φορείς. Αθλητικοί φορείς νοούνται οι αθλητικές ομοσπονδίες, οι αθλητικές ενώσεις, τα αθλητικά σωματεία. Και τι θα περιλαμβάνει αυτός ο έλεγχος. Ο επιτόπιος έλεγχος διενεργείται ιδίως για την διαπίστωση, πρώτον, της ακρίβειας των καταχωρήσεων των αθλητικών φορέων στο ηλεκτρονικό μητρό αθλητικών φορέων και στο ηλεκτρονικό μητρό αθλητικών σωματείων με ειδική αθλητική αναγνώριση. Πιο συγκεκριμένα, εδώ η παράγραφος του νόμου αναφέρει ότι θα γίνει έλεγχος για την υποβολή ψευδών ή ανακριβών καταχωρήσεων στα ηλεκτρονικά μητρώα. Τι ακριβώς περιλαμβάνονται στα μητρώα? Για παράδειγμα, Διοικητικό Συμβούλιο, η Γενική Συνέλευση, οι εκλογές, το καταστατικό του σωματείου, ο απολογισμός, ο ισολογισμός, ο προϋπολογισμός, η βεβαίωση για το ότι έχουν υποβληθεί στην περιφέρεια όλα τα έγγραφα για τον έλεγχο και την εποπτεία, σύμβαση προπονητών, αθλητικές εγκαταστάσεις, αθλητές του σωματείου, είναι μερικά από αυτά τα οποία περιλαμβάνονται στις καταχωρήσεις που κάνουν τα σωματεία στο ηλεκτρονικό μητρό της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού. Δεύτερη περίπτωση που αναφέρεται στο 52β είναι η συμμόρφωση με τις υποχρεώσεις που προβλέπονται στα παρακάτω άρθρα. Άρθρο 3. Το άρθρο 3 αναφέρεται σε κολλήματα εγγραφής μελών περιορισμοί που είναι γραμμένα στο σωματείο. Για παράδειγμα, πρέπει να είναι πάνω από 18 ετών, πρέπει να μην έχουν κάποιες καταδίκες τις οποίες αναφέρει ο νόμος. Άρθρο 6 που αναφέρεται στα βιβλία που πρέπει να έχει το σωματείο, βιβλίο Δουσού για παράδειγμα, βιβλίο Γενικής Συνέλευσης, βιβλίο Ταμείου, βιβλίο πρωτοκόλλου, αθλητικού υλικού. Άρθρο 8, το άρθρο 8 αναφέρεται στην ειδική αθλητική αναγνώριση που πρέπει να έχει το σωματείο. Άρθρο 27, κανονισμοί της Αθλητικής Ομοσπονδίας. Εδώ περνάει στο κομμάτι της Ομοσπονδίας και στους κανονισμούς που έχει κάθε Ομοσπονδία. Άρθρο 28 αναφέρεται στην ειδική αθλητική αναγνώριση στην Αθλητική Ομοσπονδία και πάλι. Άρθρο 31 στην πρόσληψη προπονητή, το ότι κάθε σωματείο όπως ξέρουμε πρέπει να έχει προπονητή σε όλες τις ηλικίες, σε όλες τις κατηγορίες, και σε λίγο καιρό μετά τον Ιούλιο του 2024 θα πρέπει να δούμε λίγο και τα επίπεδα των προπονητών. Και τελευταίο το άρθρο 34 που έχει να κάνει με τις παροχές σε διακρινόμενους αθλητές. Τρίτη περίπτωση αφορά τις ομοσπονδίες κυρίως και έχει να κάνει με τη διαξαγωγή των επίσημων αθλητικών διοργανώσεων, των οικείων προκηρύξεων και των κανονισμών του άρθρου 27. Τι λέει το άρθρο 27? Με γενικούς ή ειδικούς κανονισμούς που ψηφίζει η Γενική Συνέλευση των μελών κάθε αθλητικής ομοσπονδίας,
τίθενται οι κανόνες που ισχύουν για όλα τα θέματα που αφορούν την οργάνωση και τη διεξαγωγή του αθλήματος. Αυτό το κομμάτι έχει να κάνει κυρίως με τις ομοσπονδίες, γιατί αυτές μπορούν και διεξάγουν τα επίσημα πρωταθλήματα του αθλήματος. Οι έλεγχοι διενεργούνται από κλιμάκια ελέγχου, τα οποία συγκροτούνται από 2 υπαλλήλους της Διεύθυνσης Αγωνιστικού Αθλητισμού και έναν υπάλληλο της Διεύθυνσης Οικονομικής Υποστήριξης του τομέα αθλητισμού. Οι επιτόπιοι έλεγχοι διακρίνονται σε προγραμματιζόμενους και σε έκτακτους. Ποια μπορεί να είναι η ποινή που θα επιβάλλει η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού? Πρώτον, ο ελεγχθής αθλητικός φορέας διαγράφεται από το οικείο μητρό της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού. Δεύτερον, ξεκινάει η διαδικασία έκπτωσης μέλους ή μελών της διοίκησης του αθλητικού φορέα. Τρίτον, ανακαλείται η ειδική αθλητική αναγνώριση του φορέα. Και τελευταίο και πολύ σημαντικό, αν ο φορέας έχει διακριθέντες αθλητές, ανακαλούνται οι παροχές και τα προνόμια του άρθρου 34 σε διακριθέντες αθλητές. Εδώ τελειώνει η παρουσίαση. Θα ήθελα να παρακαλέσω, για να έχετε μια πιο σφαιρική άποψη για το θέμα, παρακάτω θα ακολουθήσει το άρθρο 52β του νόμου 2725, που προβλέπει τον επιτόπιο έλεγχο αθλητικών φορέων από την Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Αυτό το άρθρο προσθέθηκε με το άρθρο 44 του νόμου 4809 του 2021. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.